Την επόμενη μέρα, στον ίδιο χώρο, κάνουμε με τον εκτελονιστή μας έναν απολογισμό της απόπειρας να περάσουμε ανώδυνα ύποπτα είδη από το τελωνείο. Ο διάλογος τον αναδεικνύει σε λαλίστατο και αποκαλυπτικό συνομιλητή. Και σιγά τον έλεγχο που έκανε. Μας ταλαιπώρησε, το ξεδίδωσε και το μείωσε στο πανηγύρι. Εδώ κοίταξε, φίλε, να σου πω κάτι, μπορεί να φέρεις Παναγία στα μάτια και να πει άντε και ράτα και φύγει. Εγώ να σου πω κάτι, αν έχω στην κούτα είχα και ένα μπαζούκα μέσα, ρούχα είχε, αν είχε ένα μπαζούκα μέσα, ούτε που θα τα λεπορδιάβα. Τον είδες τι έλεγχο έκανε? Τον είδα, έτσι και έτσι, πλάκας είναι. Και όταν εμείς χοντρένουμε το παιχνίδι, εκείνος φαίνεται να ακολουθεί και γίνεται ακόμα πιο αποκαλυπτικός. Της πλάκας δεν κάνει. Εδώ πρέπει να γίνεται χαμός τα ναρκωτικά και τώρα. Εδώ άμα θέλουν να περάσουν, περνάνε. Εκτός μην κάνει καρφωτή, ξέρεις τι γίνεται τώρα η πλάκα. Ότι έχουν φέρει μηχάνημα και την ώρα που κατεβαίνει το κοντέινο από το καράβι, το έχουν πάρει φωτογραφία. Και λοιπόν τι Με καρφωτή μόνο. Μόνο με καρφωτή. Τόσες χιλιάδες κυβότια που κατεβαίνουν κάθε μέρα, σιγά να Θα περνάνε το τελωνιακό σε όλα αυτά τα κυβότια, τον είδε αυτός εγώ βαριότερα που ζούσε. Μόνο οι καρφωτές. Και στο λιμενικό που ήμουνα, μόνο με καρφωτές κάναμε. Έτσι για να πιάσει. δεν γίνεται. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Ένα σκύλο βάζουν καθόλου ποτέ ή παραμύθι? Ποτέ. Μας έλεγε ο άλλος ότι... Λες έχει ένα παλικάρι και άλλοι του λέει, δεν είναι του λέει, δεν φέρνει σε κάνα όπλο, του λέει, για να τον ψαρέψει. Τελωνιακή. Ναι. Άκου να δεις. Εγώ του λέει θα φέρω 2-3 όπλα. Τι να κάνεις τώρα να μάθεις? Έλα από εδώ βρωμάνε. Εδώ όπου φέρεις όπλα. Βρωμάνε τα όπλα πάμε. Αλλού είναι τα παιχνίδια τώρα, τα όπλα είναι Ο εκτελονιστής αρχίζει να νιώθει ότι έχει να κάνει με υποψήφιους πελάτες που έχουν παχυλό πορτοφόλι και διάθεση για ξόδεμα. Κυρίως δε με άνθρωπους που θέλουν να ξεμπερδεύουν γρήγορα ό,τι και αν θέλουν να περάσουν. Εμείς δηλαδή μας πεις ένα ποσό στην αρχή και μετά αυτά ήταν τα λεφτά. Δηλαδή δεν θα μας φέρνουνε. Εγώ φίλε τα μιλάω αντρικά, δεν μιλάω ούτε με φουστάνια ούτε να σου λέω άλλα μπροστά και άλλα πίσω. Εσένα από αυτά που θα πεις, εσύ δεν ξέρω πόσα θα πεις, εσύ θα το κανονίσεις, έτσι. Από αυτά που θα πεις, πόσα θα είναι τα δικά σου. Το δικό σου το κέρδος δηλαδή. Το 20%, το 30%, το 100%, το 50%, ποιο θα είναι? Τα υπόλοιπα θα τα σπρώξεις, εγώ στο λέω για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Φίλε, εγώ θα σου πω κάτι, θα σου πω αυτά και αυτά και αυτά. Θα τα σπρώξεις και σε 5 δικούς σου, 3 δικούς σου, για να μπορέσουμε να την περάσουμε. Εντάξει. Ωραία.